Χαίρετε. Ονομάζομαι Λαζαρίδης Αστέρης και αυτό το βίντεο το κάνω για να σας παρουσιάσω την εφαρμογή της MLS ονόματι Mike ή αλλιώς Κέντρο Τεχνητής Νοημοσύνης MLS. Σκοπός του εν λόγω βίντεο είναι να σας παρουσιάσω μερικά από τα κύρια χαρακτηριστικά τα οποία προσφέρει η εφαρμογή Mike. Ας κάνουμε μια μικρή εισαγωγή στο τι είναι η Mike. Η Mike είναι το κύριο χαρακτηριστικό προώθησης MLS, η οποία ενσωματώνεται πλέον σε όλες τις συσκευές της. Η Mike έχει αναβαθμίσει σε μεγάλο βαθμό την εμπειρία των χρηστών από όλες τις συσκευές MLS, ενώ αλληλεπιδρά με τον χρήστη. Η Mike χρησιμοποιεί τεχνολογίες αναγνώρισης φωνής για την εκτέλεση των ακόλουθων ενεργειών. Παραδείγματος χάρη, περιήγηση στο διαδίκτυο, GPS για εμφάνιση κοντινών νοσοκομείων και φαρμακείων, εκκίνηση προεγκατεστημένων εφαρμογών τα οποία μπορεί να υπάρχουν ήδη στο σύστημά μας και διάφορες εγκυκλοπαιδικές ερωτήσεις τις οποίες έχουμε σκεφτεί. Για να δούμε πώς γίνεται η εγκατάσταση της Mike. Βρισκόμαστε στο Play Store, πατάμε εγκατάσταση και περιμένουμε να κατέβει. Με το που κατέβει, ανοίγουμε την εφαρμογή και δίνουμε συγκατάσταση για την εκμετάλλευση των προσωπικών δεδομένων, εμφάνιση πάνω σε άλλες εφαρμογές, το τικάρουμε, ο ορισμός της Mike ως βοηθός, αλλάζουμε την Google, βάζουμε τη Mike, πάμε πίσω και τώρα θα μας ζητήσει άδειες για επαφές, διαχείριση τηλεφωνικών κλήσεων, πρόσβαση τοποθεσίας, φωτογραφίες και μέσα και εγγραφή ήχου. Μετά πραγματοποιούμε είσοδο μέσω ενός email που μπορούμε να έχουμε. Με το πραγματοποιηθεί η είσοδος, βγαίνουμε στο interface της Mike. Κατευθείαν αναγνωρίζουμε το κυκλικό μικρόφωνο, στο οποίο από εκεί πέρα θα γίνονται οι ερωτήσεις. Κάτω δεξιά είναι ο ήχος, ο οποίος μπορεί να μιλάει η Mike, μπορεί να το ανοίξεις και να το κλείσεις. Το συν για να προσθέσεις συσκευές και λογαριασμούς και από εδώ αριστερά μπορείς να επεξεργαστείς το λογαριασμό σου. Ξεκινήσουμε με ερωτήσεις για να δούμε τι μπορεί να κάνει η Mike. Όταν εγώ θα κάνω ερωτήσεις, ο ήχος από το μικρόφωνο μου θα χρησιμοποιείται από τη Mike, γι' αυτό δεν θα ακούγομαι. Αλλά θα μπορείτε να διαβάσετε την ερώτηση και να δείτε τι είπα. Με την ερώτηση «Πες μου τον καιρό», η Mike θα μας απαντήσει. Λόγος Αβράμι. Ο καιρός σήμερα. Κυρίως νεφελώδης. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί μεταξύ 12 και 16 βαθμούς. Μας λέει τον καιρό. Με την ερώτηση «Διανυκτερεύουν φαρμακείο», η Mike μας πετάει στην τοποθεσία μας, το που βρισκόμαστε και τα διάφορα διανυκτερεύουν φαρμακεία τα οποία βρίσκονται γύρω μας. Για να δούμε τι θα γίνει όταν θα ρωτήσουμε στη Mike να παίξει μουσική. Προτιμάς ξένη μουσική, ελληνική, η μουσική ανάλογη με τη διάθεσή σου. Οκ. Η Mike πήγε να μας ψυχολογήσει και να καταλάβει τι μουσική θα θέλαμε να ακούσουμε. Της απαντήσαμε ό,τι θες εσύ και μας πέταξε ένα από τα εκατομμύρια κομμάτια μουσικής που υπάρχουν στο διαδίκτυο. Για να δούμε αν η Mike μπορεί να μας βοηθήσει στο τι να φάμε. Να προτείνω κάτι σε ζυμαρικό ή μήπως θα ήθελες κάτι με ρύζι. Τι θα έλεγες για ρύζι μπασμάτι. Γεια σας. Με τη συζήτηση το τι να φάω σήμερα, να μου προτείνει ρύζι μπασμάτι και να τη ζητάω μετά τη συνταγή μου, πετάει συνταγή για pancakes. Δεν πειράζει, για να δούμε μήπως γενικά δεν το έχει. Τι θα έλεγες για ρύζι μπασμάτι. Οκ. Βλέπετε αυτή τη στιγμή ότι προσπαθώ εγώ να ζητήσω συνταγή για ρύζι μπασμάτι. Τι θα έλεγε για ρύζι μπασμάτι και μας πετάει λουκουμάδες σακής πετρετζίκης. Δεν πειράζει, προχωράμε. 525.948,77. Διάφορες ερωτήσεις τις οποίες μπορεί να βρει πολύ εύκολα στο ίντερνετ. Η Mike θα σας απαντήσει στο οτιδήποτε. Στο οτιδήποτε θέλετε. Και όταν δεν θα έχει να απαντήσει,
τότε ή θα πει δεν κατάλαβα ή θα προσπαθήσει να κάνει την συζήτηση λίγο πιο προσωπική. Για να δούμε αν μπορώ να βρω κάποια ερώτηση, ας πούμε, τώρα. Τη Siri την αγαπώ. Βέβαια, εγώ είμαι μεγαλύτερη, μην ξεχνάς πως γεννήθηκα το 1989. Παρόλα αυτά, είμαστε πολύ καλές φίλες. Τη Siri την αγαπώ. Βέβαια, εγώ... Βλέπετε ότι σε διάφορες ερωτήσεις, σε διάφορα keywords, όπως τη λέξη Siri, η απάντηση θα είναι η ίδια. Αυτό το έχουμε παρατηρήσει και από άλλους κατασκευαστές AI βοηθών, όπως η Siri και η Google. Θέλεις να σου πω ένα ανέκδοτο? Ο Chuck Norris έχει μετρήσει μέχρι το άπειρο 2 φορές. Οκ. Ποιο νησί έχει τα φθηνότερα έπιπλα? IKEA. Άλλο ένα feature είναι το να προσπάθεις να πιάσεις συζήτηση με τη mic. Αυτό κάνει λίγο πιο προσωπική την επαφή και δεν είναι τόσο απρόσωπο. Γενικά, μέχρι στιγμής εντυπώσεις χρησιμοποιώντας τη mic στο κινητό μου για μια εβδομάδα. Μεγάλο είναι στο ότι κατανοεί τα ελληνικά. Και ένα ακόμα μεγάλο είναι στο ότι μια ελληνική εταιρεία προσπάθησε να εισαχθεί στο χώρο των AI βοηθών, εξειδικεύοντας κάτι για την ελληνική αγορά. Βέβαια, μην ξεχνάμε ότι η ιδέα είναι πάρα πολύ καλή, αλλά η υλοποίηση είναι επίοικος μέτρια. Η mic πάρα πολλές φορές κολλάει. Πάρα πολλές φορές μπερδεύει τα κομμάτια και πάρα πολλές φορές δεν καταλαβαίνει αυτό που θες πραγματικά εσύ να πεις και κολλάει σε αυτό που πιστεύει εσύ, αυτή ό,τι λες εσύ. Για μένα είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή, αλλά το μεγάλο πρόβλημα διαπιστώνεται στο software. Με δεδομένη την οικονομική κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην MLS, κρατάω πάρα πολύ μικρό καλάθι για μελλοντικές αναβαθμίσεις και υποστήριξη της συσκευής. Στην παρούσα φάση δεν θα συνέστηνα σε κάποιον να κατεβάσει και να αγοράσει την εφαρμογή, θα το συνέστηνα μόνο να την κατεβάσει για να πειραματιστεί.